Hawk και όμως τον Πελίνης. Την μπάλα εκείνη. Τρέχαμε το σκορ, το πηγαίναμε μέχρι τις 5 και μετά το ξαναχάναμε πάλι. Εντάξει, κάναμε αρκετά λάθη. Ωραία και προσωπική πηγαίναμε κοντά, εντάξει. Κάναμε και την πρώτη νίκη με το 1 λεπτό που είχε μείνει. Εντάξει, καλή συνέχεια στα παιδιά, ωραίο μάτς. Καλά παιδιά, δυνατό. Ωραίο. Ευχαριστώ παιχνίδι. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Ωραία νίκη σήμερα. Μας πιέζανε λίγο τα παιδιά, πήγαινε στους 5 πόντους, ανοίγατε στους 10. Πες μου, οι εντυπώσεις σου. Λοιπόν, το μόνο καλό της όλης υπόθεσης αυτής είναι ότι μαζευτήκαμε όλη η ομάδα σχεδόν, εκτός από τους τραυματίες που είχαμε, που έχουμε δηλαδή, και καταφέραμε αυτό το αποτέλεσμα. Τα παιδιά ήταν πολύ δύσκολοι αντίπαλοι, παίξαμε πολύ καλή άμυνα, δυνατό παιχνίδι, σκληρό, πολύ, τα καταφέραμε, νικήσαμε, μακάρι να ήμασταν σε όλα τα παιχνίδια έτσι, σύσσωμη ομάδα. Θα είχαμε πάει πολύ καλύτερα, πιστεύω, και έχω πει ότι στο προηγούμενο παιχνίδι έχω κάνει ένσταση. Γιατί το σκόρ μας αδικεί, είχαμε την μπάλα, κατοχή ήταν 39-39, έλειπα στο άλλο το παιχνίδι. Αλλά πιστεύω ότι κάτι θα γίνει εδώ. Τα λέμε, καλή συνέχεια.